Μια νεαρή γυναίκα. Η Έλενα μετακόμισε σε ένα παλιό σπίτι της επαρχίας. Στο πατάρι βρήκε έναν μεγάλο ξύλινο καθρέφτη. Ήταν πολύ παλιός, αλλά της άρεσε. Τον έβαλε στην κρεβατοκάμαρα της. Την πρώτη νύχτα, ξύπνησε από έναν ήχο. Ένας ψίθυρος κοίταξε στον καθρέφτη και είδε το είδωλό της. Αλλά το είδωλο την έκανε νόημα να πλησιάσει. Η Έλενα τρομοκρατήθηκε. Έτρεξε έξω από το δωμάτιο και κοιμήθηκε στον καναπέ. Τις επόμενες μέρες, το φαινόμενο επαναλήφθηκε. Ο ψίθυρος έγινε πιο έντονος και το είδωλό της άνοιξε το στόμα και είπε: «Είμαι μέσα, δεν μπορώ να βγω. Βοήθησέ με». Η Έλενα έτρεξε, έσπασε τον καθρέφτη και τον πέταξε. Ήταν σίγουρη ότι η ψυχή της είχε σωθεί. Το επόμενο πρωί, βρήκε ένα σπασμένο κομμάτι καθρέφτη στο πάτωμα και είδε το είδωλό της να χαμογελάει. Τα παιδιά έλεγαν πως μέσα του ζούσε κάτι που ξυπνούσε μόνο κάτω. Χάλουιν. Ο Νίκος, για στοίχημα, πήγε εκεί με φακό και κινητό να τραβήξει βίντεο. Μπαίνοντας, ένιωσε την ατμόσφαιρα παγωμένη, η σκόνη αιωρούταν, μα δεν ακουγόταν τίποτα. Ούτε καν ο άνεμος. Όταν έφτασε στο σαλόνι, το φως του φακού έπεσε πάνω σε ένα παλιό καθρέφτη και τότε είδε τον εαυτό του, πιο χλωμό, να του χαμογελά. Πριν προλάβει να φύγει, ο καθρέφτης άνοιξε σαν πόρτα και ο Νίκος χάθηκε μέσα του. Το επόμενο πρωί, οι φίλοι του βρήκαν στο σπίτι το κινητό ακόμη να γράφει το βίντεο. Και στο βάθος φαινόταν ο Νίκος να κοιτάζει μέσα από τον καθρέφτη, χτυπώντας το τζάμι για να βγει. Ένα κοριτσάκι ήταν μόνο στο σπίτι, είχαν ένα ψυγείο που έκανε περίεργους ήχους εδώ και 10 χρόνια. Οι γονείς του κοριτσιού το συνήθισαν, αλλά εκείνη πίστευε ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Έτσι ήταν μόνη της και με τις ώρες οι ήχοι ήταν όλο και πιο έντονοι. Το κοριτσάκι πήγε στην κουζίνα να πιει νερό και είδε ένα τέρας. Αργότερα ήρθαν οι γονείς της, το κοριτσάκι είχε κόκκινα μάτια, τους είπε ότι δεν κοιμήθηκε καλά το βράδυ. Τους είπε να πάνε βόλτα μαζί με το αμάξι, αυτοί είπαν όχι, αλλά αυτοί επόμενε. Τελικά συμφώνησαν, μπήκαν στο αμάξι, και τα πρώτα 2 λεπτά ήταν κανονικά. Μετά όμως το κοριτσάκι είχε την ψυχή του τέρατος μέσα της και άρπαξε το τιμόνι και οδήγησε το αμάξι σε ένα δάσος και το τράκαρε επίτηδες σε ένα δέντρο. Οι γονείς της πέθαναν, αυτή έγινε τέρας και τους έφαγε. Κάποιοι λένε ότι το Halloween βγαίνει έξω για trick or treat και όλοι νομίζουν ότι έχει απλά τέλειο κοστούμι τέρατος ενώ είναι ένα τέρας.